Λοιπόν, τώρα θα συνεχίσουμε να μιλάμε, κυρίες και κύριοι, για θέματα καθημερινότητας και θα πάμε να δούμε ένα θέμα το οποίο αφορά τους συνταξιούχους, διότι οι πληροφορίες λένε ότι έρχονται αλλαγές στην εισφορά αλληλεγγύης για τους συνταξιούχους από το 2025 με σκοπό να υπάρξει μια πιο δίκαιη κατά κάποιο τρόπο κατανομή. Είναι κοντά μας ο κύριος Γιάννης Μαυρονάς, ο οποίος είναι δικηγόρος, να μας βοηθήσει έτσι και με παραδείγματα να καταλάβουμε περί τίνος πρόκειται, τι θα αφορούν αυτές οι αλλαγές. Καλή σας ημέρα. Έχετε δίκιο, από ό,τι φαίνεται. Ναι. Δεν ξέρω αν σας ακούσαμε από την αρχή, οπότε αν μπορείτε να επαναλάβετε την αρχή της πρότασής σας. Έχετε δίκιο, από ό,τι φαίνεται έρχονται αλλαγές στην εισφορά αλληλεγγύης, επειδή με τις αυξήσεις των συντάξεων που δίνονται κάθε χρόνο είχαν βρεθεί κάποια άτομα τα οποία είτε παίρναν πάρα πολύ μικρή αύξηση ενώ δικαιούταν μεγαλύτερη, είτε μηδενιζόταν η αύξησή τους, είτε υπήρχαν και οριακές καταστάσεις, οριακές περιπτώσεις από κάποιους οι οποίοι με την αύξηση της σύνταξής τους λόγω της αύξησης του ποσοστού της εισφοράς αλληλεγγύης, επειδή ανέβαιναν κλιμάκιο, είδαν και οριακή μείωση. Αυτό λοιπόν είναι κάτι που το Υπουργείο Εργασίας το είδε, ο Υφυπουργός είπε ότι ήταν κακοσχεδιασμένο και ότι δεν πρόκειται να συμβεί. Αυτό θα μπορούσε να αποφευθεί βέβαια αν είχε μπει ένας κόφτης μετά από τις αυξήσεις, έτσι ώστε στο νέο ποσό να μην μπορεί να πέσει το λιγότερο η σύνταξη κάτω από την σύνταξη που έπαιρνε ο δικαιούχος. Φαντάζομαι θα το δουν αυτό, αλλά δεν θα δουν μόνο αυτό. Έχουμε σενάρια που λένε ότι θα κοιτάξουν να αναμορφώσουν την κράτηση αυτή την εισφορά αλληλεγγύης, η οποία να θυμίσουμε ότι μας έρχεται από τη μνημονιακή περίοδο, είναι με τον νόμο 3865 του 2010 που επιβλήθηκε και είναι μια υπέρμετρη εισφορά για συντάξεις πάνω των 1.400 ευρώ και για επικουρικές άνω των 300 ευρώ και από ό,τι φαίνεται θα έχουμε σε αυτό το κομμάτι ανακοινώσεις. Να δούμε, κύριε Μαυρονά, γιατί βλέπουμε εδώ και τις κάρτες, να μας εξηγήσετε λίγο αυτές οι πιθανές αυξήσεις από πού ως πού αναμένεται να κυμανθούν και πόσους χιλιάδες συνταξιούχους αφορούν. Ακριβώς. Έτσι όπως είναι τα ποσά αυτή τη στιγμή και ξέρουμε τους δικαιούχους στους οποίους επιβάλλεται η εισφορά αλληλεγγύης στη σύνταξή τους, μιλάμε για πιθανούς δικαιούχους πάνω των 500.000 ευρώ, κοντά στους 550.000 συνταξιούχους. Μιλάμε για αυξήσεις ανάλογα και με το σχέδιο το οποίο θα υιοθετηθεί από 40 ευρώ έως 220 ευρώ το μήνα, γιατί κάποιες φορές η κράτηση ήταν πάρα πολύ μεγάλη. Υπενθυμίζουμε ότι αφορούν όσους έχουν σύνταξη άνω των 1.400 ευρώ και για την σύνταξη την κύρια και για το πώς θα αναμορφωθεί ή θα αλλάξει η εισφορά αλληλεγγύης, αυτή τη στιγμή κυριαρχούν δύο βασικά σενάρια. Για να το καταλάβουμε, κύριε Μαυρονά, υπάρχει περίπτωση δηλαδή κάποιος συνταξιούχος με σύνταξη άνω των 1.400 ευρώ να διαμορφωθεί έτσι η εκ νέου κατάσταση που να πάρει συν 220 ευρώ το μήνα σε αυτό το ποσό, στα 1.400? Όχι σε αυτό το ποσό. Αυτό θα είναι στα μεγαλύτερα κλιμάκια. Στις μεγαλύτερες συντάξεις. Γιατί η εισφορά αλληλεγγύης ξεκινάει από το ποσό των 1.400 ευρώ και επιβάλλεται, έτσι σε ένα ποσοστό 3%, αλλά αυξάνεται και αυξάνεται πολύ κλιμακωτά όσο πηγαίνουμε προς τις μεγαλύτερες συντάξεις. Άρα να δούμε τα σενάρια λοιπόν. Το πρώτο σενάριο λοιπόν το οποίο υπάρχει είναι να γίνει κράτηση μόνο στο ποσό που υπερβαίνει το πλαφόν κάθε κλιμακίου. Θα πούμε ποιο είναι το πλαφόν. Αυτό είναι το πρώτο. Εκεί καταλαβαίνουμε ότι αντί να επιβάλλεται σε όλο το ποσό της σύνταξης, το ποσοστό της εισφοράς, θα επιβάλλεται μόνο στο υπερβάλλον. Μειώνεται πάρα πολύ η κράτηση με αυτόν τον τρόπο. Η άλλη εκδοχή είναι να γίνει μείωση των συντελεστών της εισφοράς αλληλεγγύης από το δεύτερο κλιμάκιο της αύξησης και πάνω, δηλαδή από τα 1.700 ευρώ και πάνω. Αυτό το εξετάζει το Υπουργείο Εργασίας και όλα αυτά καταλαβαίνετε επειδή είναι ταμιακά ζητήματα, επειδή πρέπει να δουν τον λογαριασμό, επειδή πρέπει να δουν πώς ωφελούνται περισσότεροι αντί να ωφελούνται λιγότεροι, θα το δουν στο τέλος της ημέρας. Να ξέρουμε ότι τα κλιμάκια στα οποία επιβάλλεται η κράτηση είναι από 1.400 έως 1.700 ευρώ
3% αυτή τη στιγμή. Από τα 1.700 έως τα 2.000 ευρώ 6%. Από τα 2.000 έως τα 2.300 7%. Και μέχρι 2.600 ευρώ 9%. Από ό,τι φαίνεται, από τα 2.600 και πάνω, επειδή είναι πολύ υψηλές συντάξεις που υπάρχουν βέβαια, δεν εξετάζεται κάποια αναμόρφωση του μέτρου. Και βέβαια υπάρχουν και επικουρικές, όπου και εκεί υπάρχουν κρατήσεις που τις μειώνουν αρκετά. Και το βασικό σενάριο εκεί είναι η κατάργηση της εισφοράς για όποια επικουρική φτάνει μέχρι 350 ευρώ και πάλι με τον άλλο τρόπο αναλογικότερη αντιμετώπιση στο πλαφόν και στο ποσό το υπερβάλλον, τα ποσά που υπερβαίνουν τα ποσά από 350 ευρώ και πάνω. Υπήρχε και σε αυτές τις τόσο μικρές επικουρικές παρακράτηση για την εισφορά αλληλεγγύης, έτσι? Υπήρχε τις θεωρούμενες μεγάλες επικουρικές. Τώρα μια επικουρική 300 ευρώ θεωρείται μεγάλη. Μεγάλη επικουρική. Με τα δεδομένα που έχουμε, ναι, γιατί η μέση επικουρική αυτή τη στιγμή είναι στα 150 ευρώ, στα 200, υπάρχουν και πολύ χαμηλότερες επικουρικές. Οπότε αυτές οι επικουρικές θεωρούνται μεγάλες. Και καταλαβαίνετε ότι όταν έχουν την επικουρική, το ποσό της εισφοράς αλληλεγγύης, το ποσό της κράτησης για την υγεία, τον φόρο, βλέπουμε στην απόφαση. Δεν παίρνεις τίποτα στο τέλος. Δηλαδή δεν ξέρω τι προλαβαίνεις να πάρεις. Αν σου φορολογούν και αυτά τα ποσά, είναι δύσκολα τα πράγματα. Και όλο αυτό βάλτε το όχι στην πιθανότητα, στη σχεδόν βεβαιότητα που υπάρχει αυτή τη στιγμή με βάση τα μεγέθη όπως τα παρακολουθούμε, ότι η αύξηση των συντάξεων το 2025 δεν φαίνεται να ξεπερνάει το 2,5%. Οπότε καταλαβαίνετε ότι δεν θέλουν να βγουν και χαμένοι, να το πούμε και έτσι, οι συνταξιούχοι. Μαζί με την ακρίβεια, τα θέματα που συζητάτε και με τους άλλους καλεσμένους σας, καταλαβαίνετε ότι από παντού υπάρχει ανάγκη ιδιαίτερα για αυτές τις κατηγορίες των συμπολιτών μας να υπάρχει ενίσχυση του εισοδήματός τους και πραγματική ενίσχυση. Τώρα αυτές οι αλλαγές θα δρομολογηθούν, φαντάζομαι, μέσα στο 24, όποιο σενάριο από αυτά ισχύσει, από αυτά που σχολιάσαμε, για να ισχύσουν από το αρχές του 25, έτσι? Ακριβώς, για να ισχύσουν από το 2025 και έχουμε και άλλα τα οποία περιμένουμε με πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον ακριβώς από το Σεπτέμβρη και από τον Οκτώβρη. Περιμένουμε γενικότερες νομοθετικές μεταρρυθμίσεις από το Υπουργείο Εργασίας, γιατί έχει βγει προς τα έξω ότι θα έχουμε και αναμόρφωση και στον τομέα των πλασματικών ετών. Και από ό,τι έχουν αφήσει να ανανοηθεί, το Σεπτέμβρη, άντε τον Οκτώβρη, έρχεται και αυτή η νομοθέτηση. Μπορεί να αλλάξει πολλά, να βάλει περισσότερους δικαιούχους για τα πλασματικά έτη, αλλά να περιορίσει κάποια άλλα δικαιώματα. Θεωρώ ότι ο Σεπτέμβρης και ο Οκτώβρης για τα θέματα των συνταξιούχων και των υποψήφιων συνταξιούχων θα είναι πάρα πολύ κρίσιμος. Μάλιστα, οπότε περιμένουμε να δούμε όλες αυτές τις αλλαγές. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Μαυρονά, για τη συζήτηση που είχαμε και θα τα ξαναπούμε, νομίζω, γιατί όλα αυτά τα θέματα αφορούν την καθημερινότητά μας και αφορούν και πολλούς συμπολίτες μας. Λοιπόν, τώρα, κυρίες και κύριοι, θα πάμε.